Το κάστρο της Λαμίας καταλαμβάνει οχυρή θέση πάνω σε βραχώδη λόφο στους νότιους πρόποδες του όρους Όθριος, κατάλληλη για τον έλεγχο των διαβάσεων στην Κυθλάδα του Σπερχιού, καθώς και του Μαλιακού κόλπου, όπως είπα και προηγουμένως. Τα ανασκαφικά δεδομένα τεκμηριώνουν μια διαχρονική κατοίκηση της θέσης από την πρώιμη εποχή του Χαλκού, δηλαδή την τρίτη χιλιετία π.Χ., μέχρι και το πρώτο μισό του 20ου αιώνα. Η σημερινή μορφή του οχυρωματικού περιβόλου της περιοχής είναι αποτέλεσμα διαδοχικών οικοδομικών φάσεων. Οι αρχαιότερες βρίσκονται στο νοτιοανατολικό, δυτικό και βορειοδυτικό σκέλος και χρονολογούνται περί τον 5ο αιώνα, δηλαδή την κλασική αρχαιότητα, όταν η Λαμία ήταν πρωτεύουσα της Μαλίδας. Φαίνεται πίσω μου η στρατηγική σημασία του σημείου, καθώς μπορείτε να δείτε τον Μαλιακό κόλπο. Δηλαδή ελεγχόταν όλο το χερσαίο πέρασμα, αλλά και ο Μαλιακός. Εδώ βλέπουμε κάποιες αρχαίες σαρκοφάγους στον προαύλιο χώρο του μουσείου. Στο εσωτερικό του μουσείου θα εισέλθουμε σε λίγη ώρα.